αυτέ τι μέρε για τη συνεργασία που είχαμε σαν Κύπρο Αγίου Ομοσπονδία Ποδοσφαίρου και τώρα και ο Σύνδεσμο των Κύπρου. Με ικανοποίηση τουλάχιστον στο κομμάτι ομαλοποίηση του ποδοσφαίρου και επανέναξη του πρωταθλήματο, σήμερα είχαμε καλά νέα. Ελπίζω και ελπιστώ με την αρρωγή του κράτους και όλων των φορέων ότι το πρωτάθλημα που θα ξαναξεκινήσει να ξεκινήσει χωρίς φακέλους, με καλύτερες διαιτησίες, χωρίς βία και περισσότερο θέαμα. Για ενημέρωση, εντός της ημέρας θα ανακοινώσουμε τους αγώνες. Συνεχίζουμε με τους αγώνες Κυπέλλου την Τετάρτη και η αγωνιστική που δεν παίχτηκε την περασμένη το Σαββατοκύριακο μας πέρασε, θα παίχτηκε το ερχόμενο Σαββατοκύριακο. Για μια ακόμη φορά ευχαριστούμε το κράτος, τον Υπουργό ειδικά, ο οποίος από την πρώτη στιγμή στο κάλεσμα της Ομοσπονδίας να κάτσουμε στο τραπέζι, να ανταλλάξουμε απόψεις, να βάλουμε εισηγήσεις, να διασφαλίσουμε στο μέγιστο βαθμό την ασφάλεια των θετικών μας, να νιώσουν ότι θα πάνε στο γήπεδο να σφυρίσουν ελεύθερα αυτό που βλέπουν, χωρίς πιέσεις. Η συνδρομή τόσο του αρχηγού όσο και του υπουργού ήταν μεγιστική. Ήδη σας ευχαριστούμε. Εχθές, κύριε Πρόεδρε, στις δηλώσεις σας κάνατε λόγο ότι η προτεραιότητα είναι η ανθρώπινη ζωή. Αυτά τα μέτρα που ανακοινώθηκαν σήμερα από τον υπουργό προστατεύουν ειδικά το κεφάλαιο που λέγεται διαιτησία. Ο υπουργός και ο αρχηγός έκαναν κάποιες εισηγήσεις προς το Σύνδεσμο Διαιτητών, οι οποίες θα υλοποιηθούν άνετα, ούτως ώστε οι διαιτητές μας, όταν θα είναι στο γήπεδο και υπάρχουν οποιαδήποτε φαινόμενα, θα υπάρχει ο μηχανισμός που θα προστατεύει τις οικογένειες τους. Χθες ήταν ακόμα ένας φάκελος όμως. Ήταν ο φάκελος της πραγματικής αγωνιστικής. Ήταν το τελευταίο παιχνίδι που έγινε στη δεύτερη κατηγορία. Λέω ότι η προσπάθεια της Κυπριακής Ομοσπονδίας, του Υπουργείου, της αστυνομίας, όλων όσων ενδιαφέρονται για το άθλημα είναι να σταματήσει αυτό το φαινόμενο. Και δεν είναι το πιο εύκολο η προσαγωγή σε δίκη από τους φακέλους. Για εσάς τους δημοσιογράφους που τα παρακολουθάτε, θα δείτε ότι ήταν πολύ λίγες οι περιπτώσεις που έγινε και υπήρχαν και εργαλεία τα οποία δυστυχώς μέχρι σήμερα δεν τα έχει το κράτος μας, γι' αυτό και ο υπουργός μίλησε για τα